Μας δρόσισες, έτσι. Μας δρόσισες. Μπάσκετ, ποδόσφαιρο, μας δρόσισες. Τέλος πάντων. Μακ. Λοιπόν, το Ιούνιο, έτσι. Ναι. Ιούνιος, ναι. Η πρώτη φάση του Μουντιάλ φέρνει μαζί της και τις πρώτες εκπλήξεις. Οι Νοτιοαφρικάνοι δηλώνουν ότι έχουν χάσει τα χαρτάκια με τους ομίλους. Ο υφυπουργός αθλητισμού Μγκούντου Χλίμπιτι Μπίτι Ουράκου Τζούνιορ Μπίλι Τζιν is not my love. Ο Λίσεν Γκαγκός στον καιρό Παπαντήλε δηλώνει χαρακτηριστικά: το ήκαμε σε ένα τετράδιο διεθνές χωρίς πυράλα. Τελικά χάσαμε τετράδιο σε χωράφι και τώρα δεν βρίσκουμε καθόλου. Θα θέλαμε πάρα πολύ να πούμε σε όλο κόσμο ότι συγγνώμη, αλλά ότι όλο θα βρούμε λύση για παγκόσμιο κύπελο και θα γίνει όλο πολύ καλό. Μάμα, πάπα, σουβλάκι, πολύ καλό. Τελικά η λύση δίνεται από τον Πελέ που έχει πάει για να διαφημίσει μια μάρκα ποσακιά για άμμο και χαΐκι, ο οποίος προτείνει οι όμιλοι να παιχτούν στην κοιλάδα του Γκορμίτη. Νικητές βγαίνουν ο Μαγκόρ και ο Μαγμίον που από το αρχηγείο τους ψηλά στο βουνό της φωτιάς τα κάνουν όλα λαμπόγιαλο και προχωράνε στην επόμενη φάση. Περνάνε και κάποιες ομάδες, αλλά κανείς δεν ασχολείται, γιατί το βουνό της φωτιάς με τις δύο συλλεκτικές φιγούρες είναι το απόλυτο παιχνίδι. Μάζεψε τώρα όλες τις φιγούρες και τα παιχνίδια της κοιλάδας του Γκορμίτη και γίνε εσύ ο απόλυτος άρχοντας της κοιλάδας. Ζιόκι πρετσιόζι. Στο τέλος του μήνα ο Τρομάρας δηλώνει: πήγαμε με Βέκτορα, μπέρδωσε λίγο. Ότο δεν ξέρω πώς θα περάσει στην επόμενη φάση. Ξέρω Αρκέτας, έχει μια καφετέρα στα Μιλισσά, Καραγή και Δημητρίου. Πανδεσία μάκα αυτό το μήνα, έτσι. Αλήθεια είναι αυτό, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Ιούλιος. Ο μεγάλος τελικός του Μουντιάλ είναι σε 11 του μήνα και η μεγάλη έκπληξη δεν είναι φυσικά η παρουσία της Εθνικής Ελλάδας που ήταν λίγο πολύ αναμενόμενη, όσο η παρουσία της Εθνικής Ομάδας των Ηνωμένων Πολιτειών. Η Delta Force με επικεφαλής τον Τζακ Νόρις αναλαμβάνει να ερευνήσει το γήπεδο του τελικού πριν, όσο και κατά τη διάρκεια του τελικού, προβαίνοντας ακόμα και σε σωματικό έλεγχο των Ελλήνων παιχτών ενώ το παιχνίδι παίζεται. Εξαιρείται μονάχα ο Μιχάλης Σιφάκης, για τον οποίο εγγυήθηκε προσωπικά ο Έντιν Τζόνσον και ο Φρέντι Αντού. Μέσα στη γενική αναμπουπούλα και την πολυπληθή παρουσία των σωμάτων ασφαλείας στο χορτάρι, αλλά και τον πυροβολισμό των ελεύθερων σκοπευτών προς όσους κρατούν βουβουζέλες, ο Άγγελος Χαριστέας κάνει για μία ακόμη φορά του κεφαλιού του μετά από σέντρα ακριβίας του Αλέξανδρου Θεοφιλόπουλου, ο οποίος μπήκε μέσα στο γήπεδο τυχαία για να ανακοινώσει ότι είναι το τελευταίο Μουντιάλ της καριέρας του, τουλάχιστον από αυτά που θα γίνουν στην πατρίδα του Νέλσον Μαντέλα. Και αποχωρεί τη στιγμή που αρχίζει να τον κυνηγάει η Λισάρα η Σαρλής Θερών. Η Καβάλα ανακοινώνει ακόμα 2 μουντιαλικές μεταγραφές που θα προκαλέσουν αίσθηση και θα βοηθήσουν την προσπάθεια της ομάδας για ευρωπαϊκή διάκριση. Ο Μπίλι Κωστακούρτα έρχεται επιτέλους στους αργοναύτες και ο Μάνος Ζερβάκης προστίθεται στο ρόστερ ως παίχτης πρετοριανός, λέγοντας πόσο μεγάλη του τιμή είναι να ανταμώσει ξανά με τον συνομήλικο του Κρέκ Μουρ. Στο τέλος του μήνα, ο μελιστάραχτος Χένκ Τενκάτε δηλώνει με ντουντούκα από το σπίτι του Μέση, όπου έχει μπει και τον κρατάει όμηρο. Και αν πιστεύετε ποιος έχει πιο βαρύ χέρι, ρωτήστε τον Λιονέλ. Και αν δεν μπορεί να σας πει επειδή του έχω σπάσει το σαγόνι, ζητήστε το να το γράψει. Και αν δεν μπορεί να γράψει επειδή του έχω σπάσει και τα 2 χέρια, φέρτε το Βασίλη Πουλάκη να τα πει στην νοηματική. Πάντα γλυκός. Πάντα γλυκός ο Χένκ. Και κυρίες και κύριοι, με αυτά και με αυτά φτάνουμε στον Αύγουστο. Λίγες μέρες πριν την εκπνοή της μεταγραφικής περίοδου και το παζάρι αγοραπολισιών βρίσκεται στο πικ του. Ο Ολυμπιακός, με τις γνωστές οικονομικές δυσκολίες να τον ταλανίζουν για δεύτερη συνεχή χρονιά, έχει καταφέρει να φέρει πίσω τον Σπύρο Βάλα για να δέσει άμυνα, συζητάει τον επαναπατρισμό του Πατσατζόγλου, ενώ λέγεται ότι ίσως δοθεί ένα μικρό ποσό για να πιστεί ότι είναι σαν Γκόγκιτς να ξαναβγάλει δελτίο παίκτη και να βοηθήσει την ομάδα. Στον Παναθηναϊκό ψάχνουν ακόμα τον Κίλερ και εξετάζουν σοριδών υποψηφίους. Έχουν ήδη απορριφθεί οι Charles Manson και Ted Bundy ως πολύ soft, συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις με Τζακ Κεβόρκιαν και Αντρέι Τσικάτιλο, ενώ οι διοικούντες διαρρέουν προς τα έξω ότι ψάχνουμε κάτι ανάμεσα σε Βλαντ Τέπες, Τζένκινς Χάν και τα Μερλάνο. Στο μέτωπο της ΑΕΚ έρχεται στο φως η 38η κατά σειρά πρόταση του Μπομπ Κοζόνη προς τους συμμετόχους, στην οποία πλέον ο Ελληνοαμερικανός Κρίσος τάζει 25 εκατομμύρια ευρώ μόνο για την ανανέωση των συμβολέων Άλβες, Άρτσε, Ιορντάκια και Χουαν Φραν, ενώ για το σχέδιό του για το νέο γήπεδο, το οποίο πλέον σύμφωνα με τον ίδιο θα αριθμεί τουλάχιστον 120.000 θέσεις, επιμένει ότι όταν ολοκληρωθεί η Μάμα ΑΕΚ θα είναι περήφανη και οι εχθροί μας θα κάνουν πάνω τους από το φόβο τους. Μια εγγυητική θέλω μόνο και θα κάνω αρχιμανδρίτες. Σε σχετικό πρωτοσέλιδο, μάλιστα, η ώρα των σπορ σημειώνει: έρχεται η ώρα σας, άπιστη. Κλαρίνο θα κάθεστε σε λίγο όλοι, όπως κάθισε ο ψευτοδιορισμένος μπροστά στην αεκάρα το Γενάρη που του πήρε τα στριγκάκια και τα κρέμασε στους Θρακομακεδόνες για παραδειγματισμό. Στο τέλος του μήνα, ο Μάρκο Ματεράτσι δηλώνει: είμαστε πλέον μια ανάσα από τη συμφωνία. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ο πρόεδρος έκανε δεκτό το αίτημά μου για την κυκλοφορία σειράς gadget για μικρά παιδιά που θα πουλούνται από την μπουτίκ της νέας μου ομάδας, θα φέρουν το όνομά μου και από τα οποία θα λαμβάνω το 80% επί των κερδών. Μεταξύ αυτών θα κυκλοφορήσουν το χασαπομάχαιρο Cut It Like Marco, το DVD 50 tackling πάνω από τη μέση, πώς να χτίσετε μια μεγάλη καριέρα,
καθώς και το βιβλίο Μπινελίκια χωρίς σύνορα, το οποίο θα περιλαμβάνει όλα αυτά που ένας παίκτης μπορεί να πει για να κάνει έξαλλο τον αντίπαλό του στις 4 γωνιές του πλανήτη. Μαζί με το βιβλίο, δώρο μαξιλαράκι στήθους, γιατί κυκλοφορούν και τρελοί εκεί έξω που μπορεί να παρεξηγηθούν και να θέλουν να σας χώσουν καμιά κουτουλιά. Μάλιστα. Πάμε στο Σεπτέμβριο. Μάλιστα. Αρχίζει η νέα σεζόν και οι ομάδες, διατηρώντας την παράδοση από πέρυσι που τους θέλει να παίρνουν με μεταγραφές παίχτες που λένε ότι είναι γύρω στα 15 με 20 χρόνια μικρότεροι από ό,τι πραγματικά είναι, συνεχίζουν στο ίδιο επιτυχημένο τροπάρι. Έτσι η ΑΕΚ αποκτά τον 25χρονο Ταρίμπο West, ο Παναθηναϊκός αποκτά επιτέλους το Τάπερ που έψαχνε για την άμυνά του με την ανακοίνωση της συμφωνίας με τον 23χρονο Τόμας Ιφαλούση. Ο Ολυμπιακός ενισχύει την επίθεσή του με τον 26χρονο Καρέκα. Η Λάρισα ευνηδιάζει με την απόκτηση του 18χρονου του Στάο. Ο ΠΑΟΚ δένει το κέντρο με τον 19χρονο Ράντεκ Μπέιμπλ. Ο Ατρόμητος Περιστερίου νικάει στο νήμα τον Απόλλωνα Καψοχωρίου και αποκτά τον 16χρονο Κέισι Κέλλερ. Ο Άρης χτυπά στο ψαχνό με τον 9χρονο Γκέρτ Μίλερ, ενώ η Καβάλα σε μια κίνηση ματ δένει με συμβόλαιο το τρίμηνο έμβριο του Ρφέρελ Πιγκαρίντσα. Στο διεθνή χώρο, ο Αμπαφέμι Μόρτινς, αντιλαμβανόμενος το ηλικιακό κλίμα, προσπαθεί να πείσει την Ίντερ να τον ξαναπάρει για ένα τελευταίο συμβόλαιο, έστω και στην προχωρημένη ηλικία των 48 χρόνων. Η Ίντερ το σκέφτεται μέχρι που δέχεται τηλέφωνο από τον Γιαχάια της ΑΕΚ, που εξοργισμένος από την κατάσταση τους ενημερώνει ότι όταν ο Γιαχάιας ήταν ήδη 30 το 57, ο Μάρτινς του έριχνε ήδη 5 χρονιές. Η μεταγραφή ακυρώνεται και ο Μάρτινς επιστρέφει στην Αφρική, όπου απορρίπτεται μέχρι και για τη θέση του διαιτητή από το πρωτάθλημα πυγμαίων. Στο τέλος του μήνα, ο βραβευμένος σεφ Έκτορας Μποτίνη δηλώνει: παραγίναμε 3 μεταγραφές που πριν από 2 εβδομάδες ακόμα περιμένουμε. Φανταστείτε να ζητάγαμε και παίκτες που ήταν ελεύθεροι. Απαράδεκτο. Αν αυτό λέγεται μεταγραφική πολιτική, να τη χέσω. Εγώ άλλη μέρα με αυτόν τον τεχνικό διευθυντή δεν δουλεύω. Ρεντίκολα.